και το επιδόρπιο που θέλω. Θέλω κάτι τέτοιο, φωτεινό, γλυκό και πολύ πολύ όμορφο. Τέλεια, θα ξεκινήσω πρώτος. Θα σου φτιάξω, γλυκιά μου, μια τεράστια σοκολατένια τούρτα. Ο σεφ θα χρησιμοποιήσει φιστίκια για τη ζύμη του, ανακατεύει καλά τα υλικά του και ετοιμάζει τη σοκολατένια βάση για την τούρτα του. Κοιτάξτε πόσο ωραία πέφτουν τα υλικά. Μα αυτό είναι πραγματική τέχνη. Ωραία, η βάση είναι έτοιμη και τη στέλνει κατευθείαν μέσα στο φούρνο. Το παντεσπάν είναι πανέτοιμο. Τώρα ο σεφ θα συναρμολογήσει την τούρτα του για να την κάνει ψηλή και λαχταριστή. Μιλάμε για σοβαρά πράγματα. Μένει να προσθέσω τη γέμιση και το επιδόρπιό μου θα γίνει ακόμα πιο ενδιαφέρον. Ο σεφ μόλις έδωσε στρογγυλό σχήμα στην τούρτα του. Πολύ καλό σεφ. Ενώ η Τάιρα και η γιαγιά ετοιμάζονται και αυτές να δημοσιάσουν την Τρέισι με το δικό τους ιδιαίτερο τρόπο. Εγώ θέλω να φτιάξω κάτι πολύ φωτεινό. Θα δοκιμάσω τις καραμέλες των σεφ. Αν του αρέσουν, τότε είναι σίγουρα καλές. Πολύ ωραία. Θα τις βάλω κατευθείαν μέσα στην τουρτίτσα μου. Αυτό θα είναι σούπερ δώρο έκπληξη. Πάρα πολύ καλά. Θέλω κι εγώ να δημιουργήσω μια γλυκιά έκπληξη στη μικρή. Έτσι η τουρτίτσα θα φαίνεται ακόμα πιο ωραία. Κλείνει με το καπάκι. Για να φάω λίγο. Καλά, τι ξυνήλα μου, διέσαι όλο το πρόσωπό μου. Γιαγιά, τι έκανες? Όχι, η τουρτίτσα μου καταστράφηκε. Γιαγιά μου, τα χάλασες όλα. Γλυκιά μου, δεν πειράζει, φάει λίγη σοκολατίτσα. Είναι ροζ και λαχταριστή. Μπορώ να τη χρησιμοποιήσω στην τούρτα μου. Θα φτιάξω ένα τείχομα από ροζ σοκολάτες Kit Kat. Μου αρέσει πολύ αυτό. Και τώρα συναρμολογούμε. Τέλεια, η βάση είναι έτοιμη. Θα της δέσω ένα φιόγκο ροζουλί. Μ' αρέσει πολύ. Και τώρα ήρθε η ώρα να προσθέσω τις λαχταριστές καραμελίτσες μου. Απλά πρέπει να βάλω μέσα $1. Το οποίο δεν μπαίνει πολύ καλά. Έλα. Κάτι πρέπει να σκεφτώ. Μου ήρθε μια ιδέα. Τι θα γίνει αν χρησιμοποιήσω μια βόμβα από το Minecraft? Τέλεια! Το μηχάνημα εκρήχθηκε και οι τσίχρες πετάχθηκαν κατευθείαν μέσα στο σοκολατένιο μου κουτάκι. Τι καλά! Και τώρα ήρθε η ώρα για την κρέμα. Την έχω φτιάξει πολύ ζουμερή, παιδιά. Απλώνω προσεκτικά στα τυχώματα και δίνω το κατάλληλο σχήμα. Τώρα θα κολλήσω την ετικέτα και η τούρτα μου είναι έτοιμη. Γιαγιά, τι είναι αυτό εδώ? Δημιουργώ μια πράσινη πυραμίδα. Το επιδόρπιό μου θα είναι ιδιαίτερο και εντυπωσιακό, σαν της Αιγύπτου. Ωραία, τώρα κολλάω την ετικέτα. Πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Τι όμορφο! Γιαγιά, δεν μπορώ να καταλάβω τους τρόπους σας. Πάρε, γλυκέ μου. Αφήστε, θα το κάνω μόνος μου. Πολύ καλύτερα τώρα. Μπορώ να συνεχίσω το μαγείρεμα. Θα χρησιμοποιήσω φρέσκες φράουλες, τις οποίες θα βάλω πάνω στην κορυφή της τούρτας μου. Ωραία. Βάζουμε και την ετικέτα και είμαστε πανέτοιμοι. Καλή όρεξη, γλυκιά μου. Τι όμορφες τουρτίτσες. Θα δοκιμάσω πρώτα αυτή με τις φράουλες. Δεν το πιστεύω, έχει τόσα καραμελάκια μέσα. Είναι υπέροχη. Για να φάω μια μεγάλη μπουκιά. Μου αρέσει πολύ πολύ. Θα τα συνδυάσω με τις καραμελίτσες. Αχ, έχω πάθει σοκ από αυτή την ασθενειά. Και τώρα δεν περάσω σε αυτή την πράσινη τούρτα. Είναι της γιαγιάς. Γιαγιά, πολύ ιδιαίτερη. Είναι πρωτότυπη αυτή η τούρτα. Δεν ήξερα ότι έχεις τόσο ωραίες ιδέες. Αλλά τι περίεργη γεύση. Και τώρα περνάω στην τελευταία τούρτα. Ένα κουτάκι. Μα πώς ξετυλίγεται έτσι? Δεν το πιστεύω. Τόσες πολλές καραμελίτσες και είναι και χρωματιστές. Θα τις βάλω κατευθείαν μέσα στο στόμα μου. Και συνδυάζονται οι γεύσεις σας τέλεια. Πολύ χρυμιτσίχλα. Μου άρεσε πάρα πολύ. Μα ποια να διάλεξε η γυναικήτη? Θα διαλέξω τη γιαγιά. Μπράβο σου. Μου άρεσε η τούρτα σου. Και το πρώτο σας καθήκον θα είναι να μου ψήσετε ένα κέικ. Όλα ξεκάθαρα. Ξεκινάω αμέσως. Αρχικά, ας δοκιμάσουμε τη ροζ κρεμούλα μας. Εξαιρετικά. Αρχίζουμε να λαδώνουμε το παντεσπάνι μας. Απλώνουμε την κρέμα. Πολύ ομοιόμορφα. Και προσθέτουμε διαφορετικές στρώσεις. Έπειτα θα προσθέσουμε κρέμα στα τυχώματα, έτσι ώστε όλη η τούρτα να είναι καλυμμένη με ροζ κρέμα.
Δεν πρέπει να είναι μόνο νόστιμη, αλλά και όμορφη. Επομένως, ευθυγραμμίζουμε τα πάντα πολύ προσεκτικά και κόβουμε σε ίσα μέρη. Τώρα το επόμενο βήμα, να βάλουμε πάνω στην τούρτα μας μπλε κρέμα. Τι θα είναι η διακόσμηση. Θα λειτουργήσει σαν όμπρε. Και έπειτα προσθέτουμε το τελείωμα για να φτιαχτεί η όμορφη πεταλούδα μας. Σας αρέσει, παιδιά? Κοιτάξτε, έχω και ειδικά εφέ. Σας αρέσει? Μπράβο, γιαγιά! Αυτό είναι καταπληκτικό! Και τώρα πρέπει εορταστικά να πακετάρω τα υλικά μου. Θα βάλω τις πεταλουδίτσες μέσα στο κουτί. Θα είναι δώρο έκπληξη. Και κλείνω το καπάκι. Τα έχω όλα έτοιμα. Τώρα είναι η σειρά σου. Ναι, κι εγώ τα έχω ήδη ετοιμάσει. Έχω ένα ολόκληρο μπολ με σοκολάτα. Και είναι πεντανόστιμη. Ας τη ρίξω όλη πάνω στην τούρτα μου. Αυτό θα βγει πολύ νόστιμο, είμαι σίγουρος. Ωραία. Κοιτάξτε πως ωραία γίνεται. Τώρα θα προσθέσουμε λίγο πράσινο για να το κάνουμε πιο ρεαλιστικό. Μαντέψατε τι φτιάχνω? Θα είναι ένα μεγάλο ηφαίστειο σοκολάτας. Και στους πρόποδες θα έχει μια λίπνη. Και τώρα το πιο ενδιαφέρον μέρος. Το ηφαίστειό μου θα είναι ενεργό. Σαν το ηφαίστειο της Σαντορίνης. Και τώρα θα πάρω τις απαραίτητες ουσίες. Θα τις ανακατέψω σωστά και θα φτιάξω μια πραγματική έκρηξη. Προσέξτε και μην το επαναλαμβάνετε στο σπίτι, Θεούλη μου, τι κάνει το παιδί? Μα είναι πραγματικός προφέσορ. Και τώρα ήρθε η πρώτη αντίδραση. Ναι, αυτό χρειαζόμουν. Γέμισα το ηφαίστειό μου με λάβα. Αποδείχτηκε πολύ εύκολο. Τάιλερ, μπράβο σου. Ξέρεις καλά χημεία. Γιαγιά, κοίτα εκεί. Και ενώ εσείς εκεί έξω το παίζετε μελετητές, εγώ έχω σχεδόν τελειώσει με το δημιουργήμά μου. Το μόνο που μένει είναι να διακοσμήσω. Φτιάχνω τον γκαζόν για τους μονοκαιρούς μου. Προσθέτω περισσότερο πράσινο και θα μπουντικτεί πολύ όμορφο. Το γκαζόν είναι έτοιμο. Μένει η τελευταία πινελιά. Ας τοποθετήσω εδώ μια γυάλινη φιάλη και ας την γεμίσω με μπλε γλάσο. Προσθέτω και λίγο κίτρινο για να γυαλίζει. Αυτό θα είναι ακόμα πιο όμορφο. Και τελείωσα. Όλα αυτά είναι τόσο όμορφα και φωτεινά. Πω, τι ωραίο γκαζόν. Αυτό μοιάζει με πραγματικό κήπο της Εδέν. Και έχει πάνω πόνι. Δεν το πιστεύω. Ας αφαιρέσω τη φιάλη. Καταράχτης. Απίστευτα, είμαι ενθουσιασμένη. Ας δοκιμάσω αυτή την τούρτα. Ούτε στα όνειρά μου δεν έχω δει κάτι τέτοιο. Είναι τόσο φωτεινή μέσα. Και πολύ νόστιμη. Τώρα ήρθε η ώρα όμως να δοκιμάσω και την επόμενη. Τι ωραίο κουτάκι. Wow, έχει αληθινές πεταλούδες. Παιδιά, η τουρτίτσα είναι τέλεια. Για να δοκιμάσουμε. Είναι τρομερή. Wow, αυτό είναι πραγματικό ηφαίστειο, δεν το πιστεύω. Είναι έτοιμο να κάνει έκρηξη. Ανυπομονώ να το δοκιμάσω πριν καταστραφεί. Είναι πολύ βολικό να το τρώω, βέβαια. Όχι κι άσχημα. Και λοιπόν κερδίζει τον γκαζόν με τα πόνι, φυσικά. Τι άστατα αμφέβαλε. Φυσικά και κερδίζει. Ας ξεκινήσουμε τη γαστρονομική μας πρόκληση. Μαγειρεύστε μου ένα ψάρι. Περιμένω τα πιάτα σας. Φυσικά, αγαπητή μου. Ας ξεκινήσουμε. Θα χρησιμοποιήσω για αρχή νουτέλα. Τι γεύση. Ρίχνω την νουτέλα σε μια φόρμα σαν μεγάλο αυγό. Όταν η νουτέλα σκληρύνει, πρέπει να βγάλω το σοκολατένιο μου αυγό και να συνδέσω τα δύο κομμάτια μεταξύ τους. Υπέροχο. Και τώρα πρέπει να χωρίσω το αυγό σε δύο μισά. Έλα, δούλεψε. Πολύ ωραία. Μπράβο σου, σεφ. Μάλλον σκοπεύεις να φτιάξεις ένα απίστευτο γκουρμέ πιάτο. Και προσθέτεις μια σοκολατένια φιγούρα από πάνω. Τέλειο. Η ιδέα σου φαίνεται σούπερ. Πολύ καλά. Wow! Πω, τι βλέπουν τα ματάκια μου. Και τώρα, αφού έφτιαξα τη σοκολατένια φιγούρα μου, θα χρειαστεί να φτιάξω τον καραχαρία μου μπλε. Μα τι ωραίο σπρέι. Και το χρώμα βγαίνει εξαιρετικό. Κοιτάξτε πώς λαμπυρίζει. Σε λέρωσα λιγάκι. Και τώρα μπορούμε να δούμε το αποτέλεσμα. Μένει μόνο να προσθέσω μία μικρή λεπτομέρεια. Τι είναι αυτό? Κόκαλο ψαριού. Τι ιδιαστικό, δεν το χρειάζομαι αυτό. Τι ωραία, τώρα το ξεκοκάλασα.
Είμαι έτοιμη να μαγειρέψω το πιο νόστιμο ψαράκι για την εγγονούλα μου. Τηγανίζω και από τις δύο πλευρές και τώρα βάζω λαχανικά και ντοματούλα. Πασπαλίζω με μπόιλικο τυράκι και τα έχω σχεδόν όλα έτοιμα. Απομένει να προσθέσω από πάνω δεντρολίβανο. Μα πόσο υπέροχα μυρίζει. Ας κόψουμε ένα κλαδάκι. Τι ήταν αυτό? Τζένιφερ, τι κάνεις εκεί? Όλα είναι πολύ απλά, γιαγιάκα. Θα χρειαστώ μπόλικη τσίχλα. Μα τι νόστιμη που είναι. Κοίταξε πώς μπορώ να κάνω. Ορίστε, έφτιαξα μια φούσκα. Και τώρα αρχίζω να πιάνω δουλειά. Ορίστε, έφτιαξα μια ζύμη τσίχλας. Και τώρα θα διαμορφώσω το σχήμα του ψαριού που χρειάζομαι. Νιαμ. Ορίστε. Το χαριτωμένο δελφινάκι μου είναι σχεδόν έτοιμο. Αχ, κοιτάξτε πόσο όμορφο είναι. Γλυκούλη μου, τώρα του κολλάω και μια ετικέτα και τα έχω όλα έτοιμα. Μπέλα, μπορείς να δοκιμάσεις. Wow, είστε τόσο γρήγοροι. Πω, τι είναι αυτό? Αληθινό ψάρι. Μου δεν μ' αρέσει το ψάρι, αλλά πρέπει να δοκιμάσω, αφού έτσι είναι οι κανόνες. Δεν μυρίζει καν ωραία. Όχι, μαμάκα μου. Δεν μου αρέσει καθόλου. Τι έχουμε εδώ? Αυτό μοιάζει με καρχαρία φτιαγμένο από σοκολάτα. Και έχει και μπλε χρώμα. Είναι πεντανόστιμος. Μου αρέσει πολύ. Λατρεύω αυτή τη σοκολάτα. Νιαμ. Για να δοκιμάσω και το πτερίγιο, άραγε θα έχει την ίδια γεύση. Ούψ, μου έπεσε. Αχ, τι νόστιμο που είναι. Ωραίο πιάτο. Και τι ακολουθεί στη συνέχεια? Μα τι χαριτωμένο ροζ δελφινάκι. Και είναι τόσο γλυκούλη. Μα αυτό είναι τσίχλα. Δεν το πιστεύω. Εξαιρετική ιδέα. Ποιος όμως θα κερδίσει τη διαδικασία? Μ' αρέσει περισσότερο το ροζ δελφίνι. Ευχαριστώ πολύ, Μπέλα. Είσαι καλύτερη αδερφούλα. Τι συμβαίνει? Το παγωτό μου τελείωσε. Κατάλαβα. Απλά θα χρειαστώ μερικές σοκολάτες, τις οποίες θα βάλω μέσα σε ένα μπολ. Τόσο απλά. Τώρα θα χρειαστώ ένα πιστολάκι μαλλιών και θα λιώσω την υπέροχη πεντανόστιμη σοκολάτα μου. Πολύ ωραία. Πετυχαίνει. Έτσι είσαι. Και εμένα μου ήρθε μια ιδέα. Κοιτάξτε τι έχω εδώ. Θα βυθίσω πάγο μέσα στο δοχείο μου. Και τώρα το αναποδογυρίζω. Από την άλλη θα ρίξω λίγο γάλα. Έπειτα θα προσθέσω μερική νόστιμη κρέμα. Κλείνω το καπάκι και ανακατεύω καλά τα υλικά μου. Τι ωραία μπαλίτσα! Και έχει και πολύ ωραίο χρώμα. Τώρα μπορώ να κάνω και τα μαγικά μου κόλπα. Τέλεια! Κράτα, Λιβ. Αυτό είναι πραγματικά διασκεδαστικό. Ας το κουνήσω λιγάκι ακόμα. Είναι πολύ ωραίο παιχνίδι. Όχι. Συγχώρεσέ με. Μα πώς συνέβη αυτό? Καλά, δεν πειράζει, σε συγχωρώ. Όλα οκ. Δεν θέλεις να πάρεις την παλίτσα σου από εδώ πέρα? Ευχαριστώ. Ας ανοίξουμε τώρα την μπάλα μας. Παιδιά, πέτυχε ένα πολύ νόστιμο παγωτό. Είμαι πεπισμένη ότι σε αυτό το γύρο θα βγω εγώ νικήτρια. Ας βάλουμε στο παγωτό μας νόστιμες λιχουδιές. Και ας αναποδογυρίσουμε την τύπου ζύμη μας. Πολύ ωραία. Κοιτάξτε, φαίνεται σαν σύννεφο. Έχω φτιάξει ένα ρολό το οποίο κόβω στη μέση. Απλά κοιτάξτε τη γέμιση. Κάναμε πολύ καλή δουλειά, παιδιά. Τι συμβαίνει εδώ πέρα? Πάρε κι άλλη μία, κι άλλη μία. Ναι, αυτό θα είναι ενδιαφέρον, κορίτσια. Κόβουμε και ρίχνουμε μέσα στη συσκευασία μας γάλα. Έπειτα τοποθετούμε ένα ξυλάκι. Και τώρα πρέπει να παγώσουμε το μελλοντικό μας παγωτό. Ναι. Βυθίζω το παγωτό μου σε ένα ποτήρι γεμάτο με σοκολάτα. Αυτό είναι πολύ ορεκτικό. Η μικρή θα το λατρέψει. Βάζουμε το παγωτό μας, το οποίο σε λίγο θα είναι έτοιμο για σερβίρισμα. Βουάλα! Πανέτοιμο. Εσύ τι κάνεις, Λιβ? Εγώ όλα καλά. Τώρα αρχίζω να φτιάχνω το παγωτό μου. Βάζω παγάκια μέσα σε αυτή τη συσκευασία. Κλείνω το καπάκι και τώρα ενεργοποιώ τη λειτουργία. Για να δούμε τι θα βγει. Παιδιά, νομίζω ότι ο πάγος αρχίζει να είναι έτοιμος. Ωραία. Τώρα θα φτιάξουμε πολύχρωμο πάγο. Απλά θα χρειαστώ μερικά χρωματιστά σιρόπια. Θα είναι πολύ νόστιμο, σας το εγγυώμαι. Διακοσμούμε μερικές γλυκουδιές ακόμα.
Πολύ ωραία. Έτοιμο. Πώς σας φαίνεται, παιδιά? Καλή σου όρεξη. Μα πόσες νοστιμιές υπάρχουν εδώ? Πω, κοιτάξτε πόσες πολλές λιχουδιές. Ανυπομονώ να αρχίσω να τις δοκιμάσω το συντομότερο. Αυτό φαίνεται ενδιαφέρον. Θα ξεκινήσω με το κόκκινο. Πω, ωραία γεύση. Για να δοκιμάσω και το επόμενο χρώμα. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Αχ, και τι ωραίο αυτό το μπλε. Πω. Ωραία, περνάω στο επόμενο πιάτο. Μεγάλο παγωτό. Πω, είσαι κούκλος και έχει μέσα όρεο. Πολύ πρωτότυπο, μ' αρέσει. Τώρα περνάω στο τελευταίο πιάτο. Φαίνεται απίστευτο. Ανυπομονώ να δοκιμάσω. Μια μεγάλη μπουκιά και πως λιώνει μέσα στο στόμα. Γλύφω τα δαχτυλάκια μου. Wow, είναι σούπερ. Αχ, μου φαίνεται ότι η νίκη είναι κοντά. Και εδώ ο νικητής. Μπράβο. Εγώ? Ναι, το ήξερα. Ευχαριστώ. Ναι, το βρήκα. Θέλω μια τουρτίτσα. Θα μου τη φτιάξετε? Φυσικά. Γι' αυτό έχω μια ιδέα. Για να φτιάξουμε την ιδανική τούρτα θα πρέπει να ψεκάσουμε κόκα-κόλα στην παντεσπάνι μας. Δεν το έχετε ξαναδεί αυτό, νομίζω? Και είναι ακριβώς αυτό που χρειαζόμαστε. Πολύ καλά. Τώρα θα λείψω το παντεσπάνι μου με μαρμελάδα. Αυτό θα είναι απίστευτα νόστιμο. Πολύ ωραία μαρμελάδα από σμέουρο. Τώρα θα προσθέσω άλλη μια στρώση και θα επαναλάβω την ίδια διαδικασία. Παιδιά, σας το λέω, η γεύση θα είναι απίστευτη. Κουέντιν, βρε παιδάκι μου. Συγγνώμη. Όχι, τα μαλάκια μου. Κουέντιν. Συγγνώμη, γιαγιά. Έμεινες χωρίς μαλλιά. Αυτό έχει πολύ πλάκα. Έχω μια ιδέα. Θα χρειαστεί όμως λίγη περισσότερη δύναμη. Ναι, σε ευχαριστώ γυμναστήριο. Ας ρίξουμε στη φόρμα λίγη σοκολάτα. Προσθέτω αρκετό σιρόπι και στρίβω προσεκτικά το μπουκάλι μου ώστε να περάσει το σιρόπι σε όλη την επιφάνεια. Το ίδιο θα κάνω και με το δεύτερο κομμάτι. Πολύ καλά. Και τώρα ας τα παγώσουμε. Τα έχω όλα έτοιμα. Και έχουμε ένα πραγματικό μπουκάλι σοκολάτας. Μέσα θα προσθέσουμε πολλές νοστιμιές. Τις ανοίγουμε και μία-μία τις προσθέτουμε. Έμεινε λίγο ακόμα για να γεμίσει. Και ας φάω λίγο. Κλείνω το μπουκάλι μου. Το καπάκι, προσθέτω την ετικέτα. Και ναι, το τέλειο σοκολατένιο μπουκάλι Coca-Cola είναι έτοιμο. Σεφ, τι κάνετε εκεί? Τώρα θα τους δείξω πώς είναι να φτιάχνουν ένα πραγματικά νόστιμο κέικ. Είμαι επαγγελματίας στις τούρτες. Βλέπετε πόσο ωραία απλώνεται αυτή η κόκκινη κρέμα? Ναι, όταν έχω έτοιμη τη βάση μου, θα προσθέσω πάνω στην επιφάνεια πάρα πολλά ζαχαρωτά. Έπειτα θα προσθέσω ζελεδάκια από Coca-Cola. Και μου ήρθε μια ιδέα. Τι θα γίνει αν προσθέσω μέσα στην Coca-Cola ζελεδάκια? Και την ίδια την Coca-Cola θα τη βάλω μέσα στην τούρτα μου. Ναι, βουάλα! Ηρέμησε, αγοράκι μου, μπράβο σου. Λίγες ακόμα φραουλίτσες και θα τα έχω όλα έτοιμα. Βουάλα! Καλή όρεξη. Μα πόσες νοστιμιές έχουμε εδώ? Τι είναι αυτό? Αυτό είναι σοκολατένιο μπουκάλι? Wow! Είναι πολύ νόστιμο. Για να το κόψω στη μέση. Wow! Έχει μέσα και δωράκια σοκολατένια. Ανυπομονώ να τα δοκιμάσω. Ωπω, είναι πεντανόστιμο. Και το ίδιο το μπουκάλι είναι υπέροχο. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Αυτή η σοκολάτα είναι απίστευτης ποιότητας. Τώρα θα δοκιμάσω αυτή την τουρτίτσα. Ωπω, δεν το πιστεύω. Είναι λευκή τούρτα με φραουλίτσες και μέσα έχει μαρμελάδα από σμέουρα. Wow! Λιώνει μες στο στόμα. Είχα καιρό να δοκιμάσω τόσο νόστιμη τουρτίτσα. Μιαμ. Και τώρα τι έχουμε εδώ? Πολύ ενδιαφέρον συνδυασμός. Μέσα έχει πραγματική Coca-Cola, δεν το πιστεύω. Για να δοκιμάσω. Wow, πόσο τέλεια συνδυάζεται η σοκολάτα με την Coca-Cola και τα ζελεδάκια. Δεν το πιστεύω. Φυσικά και κερδίζει αυτή η τούρτα. Σεφ, μπράβο σου.
Ω, ναι! Είμαι ο καλύτερος! Yeah! Γεια σας, παιδιά! Θέλω μια νόστιμη τουρτίτσα. Θα μου τη φτιάξετε? Φυσικά! Θα φτιάξω την πιο ενδιαφέρουσα τούρτα! Σιγά τα λάχανα! Τώρα θα τους δείξω τι πάει να πει σεφ! Σταματήστε τις εξυπνάδες. Δείτε και μαθαίνετε από τη γιαγιάκα. Ρίχνουμε στο αστέρι φόρμα μας μια πολύχρωμη λιχουδίτσα. Μείγμα διαφορετικών χρωμάτων. Αυτό θα είναι το πιο όμορφο, το πιο νόστιμο αστεράκι με πολύχρωμο ζελέ. Αχ, τι καλά! Κοιτάξτε πως τρεμοπαίζει. Είναι υπέροχο. Λοιπόν, τώρα παίρνω την κρεμούλα μου. Wow, γιαγιά, μπορώ να δοκιμάσω? Φυσικά, γλυκιά μου. Αυτό είναι όλο! Θέλω κι άλλο, γιαγιά. Ευχαριστώ πολύ. Ναι, πήρα δυνάμεις. Καλά. Συνεχίζουμε. Πρέπει να νικήσουμε σίγουρα σε αυτό το γύρο. Νομίζω η ιδέα μου ήταν πάρα πολύ πρωτότυπη. Υπέροχα. Λοιπόν. Δοκίμασε, γλυκιά μου. Όχι κι άσχημα. Και τώρα παίρνουμε το πακέτο. Πόσο βαρύ είναι. Έλα. Όχι. Όλα χύθηκαν. Καλά, εντάξει. Θα πάρω τη βάση μου και θα τη σκεπάσω με πολλές καραμελίτσες. Ορίστε, και έτσι γίνεται η δουλειά. Από όλες τις πλευρές. Και από εδώ λίγο. Τέλεια, νομίζω καλύφθηκε ολόκληρη. Και τώρα η φόρμα καρδούλα μας και το σιρόπι. Ναι, βάζουμε την καρδούλα στο κέντρο και περιχύνουμε με μπλε σιρόπι σοκολάτας. Αυτή θα είναι η πιο τέλεια τούρτα. Πέτυχε. Μα τι στο καλό! Δείτε πως πρέπει να μαγειρεύετε. Προσθέτουμε την κρέμα διαφορετικών χρωμάτων. Έτσι, στρώμα το στρώμα. Και δεν ξεχνάμε να την ισιώσουμε ομοιόμορφα. Αυτό θα το κάνουμε με μια ειδική σπάτουλα. Ενώ η τούρτα στριφογυρίζει φυσικά. Και τώρα θα στολίσουμε την επιφάνεια της τούρτας μας. Κοιτάξτε τι κούκλα που είναι. Εσένα πού να σε βάλουμε? Όχι. Έχω μια πολύ καλύτερη ιδέα. Ας πάρουμε λίγο παγωτό με την πάπια κουταλίτσα μας. Κοιτάξτε τη γλυκιά που είναι. Και έτσι θα προσθέσουμε μερικά παπάκια πάνω στην τούρτα μας. Έτσι για το στόλισμα. Διακοσμούμε. Πολύ καλά. Και προσθέτουμε μερικές τελευταίες λεπτομέρειες. Έτσι για την επίγευση. Πώς σας φαίνεται? Πανέτοιμο. Αχ, πόσες λιχουδιές. Τέλεια! Πόσες πολλές τορτίτσες. Θα ξεκινήσω με αυτήν εδώ. Ας βγάλουμε την καρδούλα. Wow, τι ωραία! Μα πόσο ζουμερό φαίνεται. Θέλω να τη δοκιμάσω αμέσως. Μιάμι. Wow, πόσα πολλά χρώματα. Η γεύση είναι φανταστική. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η τούρτα. Ναι. Ωραία. Τώρα περνάω στην επόμενη. Αυτό είναι ζελέ διαφορετικών χρωμάτων. Κοιτάξτε πόσο αστεία κουνιέται. Και στη γεύση. Είναι τέλειο. Σούπερ. Και τώρα θα περάσω στην τελευταία τούρτα. Πώς δεν την είδα πρωτήτερα. Μα τι ωραία που φαίνεται. Και έχει και παπάκια πάνω. Μ' αρέσει αυτό. Υπέροχη τούρτα. Έλα εδώ, μικρό μου παπάκι. Για να σε δοκιμάσω. Είσαι πολύ νόστιμο φυσικά. Και ο συνδυασμός μου αρέσει πολύ. Φυσικά και κερδίζει αυτή η τουρτίτσα. Ναι, το ήξερα. Κορίτσια μου, μη στεναχωριέστε. Υπάρχουν κι άλλες ευκαιρίες μπροστά. Τα κατάφερα. Ας ξεκινήσουμε με αυτή τη τουρτίτσα. Πρέπει σίγουρα να είναι στρογγύλη. Περιμένω τις προτάσεις σας. Φυσικά. Ας αρχίσουμε να συναρμολογούμε το κέικ. Χρειαζόμαστε φόρμες. Οι δικές μου θα είναι κόκκινες. Σε κάθε στρώση προσθέτω μεγάλη ποσότητα κρέμας. Θα έχω πολλά επίπεδα. Και στο τέλος, όταν επαναλάβω τη διαδικασία πολλές φορές, καλύβω με ένα τελευταίο κεκάκι. Μη ζηλεύετε παρακαλώ. Τώρα παίρνουμε το πιο κοφτερό μαχαίρι του κόσμου και φτιάχνουμε έναν κύκλο από την τούρτα μας.
Για την ώρα μπορώ να πιω τον εσπρέσο μου. Πέτυχε. Και δεν τελείωσα ακόμα. Stop! Περιμένετε μισό λεπτό. Παίρνουμε το σιρόπι. Δοκιμάσουμε λιγάκι. Είναι πεντανόστιμο. Περιχύνουμε μία γεύση και άλλη μία μέσα στο εσωτερικό της τούρτας μας. Και άλλους 2 τύπους σιροπιού. Τέλεια. Κλείνουμε με ένα κομμάτι παντεσπάνι. Και τώρα κάτι της λείπει. Παίρνουμε σακούλες ζαχαροπλαστικής με διαφορετική κρέμα. Για αρχή θα δοκιμάσω την κόκκινη. Αυτό που χρειάζομαι. Μα πόσο φωτεινό χρώμα έχει. Θα φτιάξω ένα μοτίβο ουράνιου τόξου. Είναι απλά τέλειο. Αυτή η βαλίτσα είναι εξωπραγματικά όμορφη. Και αφού καλύψαμε με όλες τις κρέμες μας... Hey! Τι είναι αυτό? Σοκολάτα? Ποιος με λέρωσε? Γιαγιάκα, σας παρακαλώ να προσέχετε τις κινήσεις σας. Αλήθεια, συγγνώμη. Για να σε τρίψω. Συγγνώμη, αλήθεια. Καλά, ας συνεχίσω τη διαδικασία μου. Θα πάρω τη σοκολάτα μου και θα την κόψω στη μέση. Ήρθε η ώρα να τελειώσουμε προσεκτικά σε Μπεν Μαρί. Λιώνει πολύ γρήγορα όπως βλέπετε. Και τώρα προσθέτουμε φρέσκο μελάκι. Το πήρα σήμερα από τις μέλισσες. Και ανακατεύουμε τη σοκολάτα μας. Μα τι ωραίο άρωμα που βγαίνει. Μα πώς εμφανίστηκαν εδώ τόσες μέλισσες? Για φύγετε από εδώ. Φύγετε, με ενοχλείτε σας παρακαλώ. Εντάξει, θα σας χαστούκίσω. Δεν σας αντέχω. Πέφτω. Μα τι είναι αυτό το βουητό και... Ο σεφ έπεσε. Συμβαίνει και αυτό. Θα συνεχίσω να φτιάχνω την τουρτίτσα μου. Μα τι δροσερό ζελέ σοκολάτας που έφτιαξα. Πρέπει να το χύσω μέσα στην τούρτα μου. Κοιτάξτε. Πέτυχε. Κλείνω με το καπάκι. Και στη συνέχεια πασπαλίζω με τσίπ σοκολάτας. Απίστευτη ομορφιά. Και τώρα το κέικ μου μοιάζει με τεράστια καραμέλα. Σας αρέσει? Και τι κάνει εκεί ο εγγονός μου? Μάρτιν, επέτρεψέ μου να σε βοηθήσω, γλυκέ μου. Η γιαγιάκα πάντα ξέρει πώς να το κάνει. Κοίτα, το άνοιξα. Ευχαριστώ, γιαγιά. Θα δοκιμάσω την τσίχλα. Νόστιμη. Πρέπει να την πιέσω όλη μέσα στην τούρτα μου. Ωραίο χρώμα. Μ' αρέσει. Μου τελείωσε τόσο γρήγορα. Καλά, εντάξει. Τώρα ήρθε η ώρα να πάρω τα χούμπα μπούμπα. Καλό. Θα τυλίξω όλη την τούρτα με αυτό. Σούπερ. Γιαγιάκα, κοίτα πόσο γρήγορα την τύλιξα. Βλέπεις? Αχ, καλέ μου. Μπράβο. Περιμένετε, είμαι ακόμα εδώ. Ας δείξουμε τις τούρτες μας στη μικρή μας Τζένιφερ. Πω, φτιάξατε ό,τι ήθελα. Θα ξεκινήσω με τη δοκιμασία αυτής της ροζ τούρτας. Ας την κόψουμε. Αχ, η ζουμερά που κόβεται. Τι έχει μέσα? Αυτό είναι ροζ ζελέ. Για να δοκιμάσω. Μάλλον μπορώ να φυσήξω μια φούσκα από αυτό. Μου άρεσε. Και τώρα θα δοκιμάσω το ίδιο το κέικ. Είναι πεντανόστιμο. Μ' αρέσει. Και τώρα ήρθε η σειρά του σοκολατένιου. Ας το κόψουμε. Wow, δεν το πιστεύω. Έχει μέσα υγρή σοκολάτα. Έχω πάθει σοκ. Ανυπομονώ να δοκιμάσω. Λατρεύω τη σοκολάτα. Είναι τόσο νόστιμη. Ναι, μου άρεσε πολύ αυτή η τούρτα. Και τι άλλο έχουμε εδώ? Wow, μια τούρτα ουράνιου τόξου. Τι να έχει άραγε μέσα? Έχει και γέμιση ουράνιου τόξου. Δεν έχω ξαναδεί κάτι τέτοιο. Θέλω και αυτό να το δοκιμάσω όσο το δυνατόν γρηγορότερα. Είναι τέλειο στη γεύση. Μου αρέσει. Το τρώω με τα χέρια και γλύφω και το δάχτυλό μου. Χόρτασε το στοματάκι μου. Αποφασίζω. Κερδίζει ο σεφ. Δεν είχα καμία αμφιβολία. Η Τζένιφερ έχει πολύ καλό γούστο.